θέλει ακόμα και ο νεκροθάφτης. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω τους νικητές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου στη συνθήκη των Βερσαλιών. Αν οι Γάλλοι πάρουν το Καμερούν, ζητάμε όλες τις θέως απικίες της Γερμανικής Ανατολικής Αφρικής. Μην ξεχνάτε, αγαπητέ μου, ότι αντιπαθώ τη λέξη απικίες. Προτιμώ την ονομασία κράτος εντολοδόχος. Στις Βερσαλίες, όπως λέει ο σύντροφος Λένιν, άρχισαν να μοιράζουν το τομάρι μιας αρκούδας που ούτε τη σκότωσαν, ούτε θα τη σκοτώσουν. Πολεμάει το Βενιζέλος που αυτός θα φέρει τέλος. Όταν κλείσει ο κουδουριώτης θα μας φέρει την ισοπή. Ζήτω Βενιζέλος! Οι όροι της συνθήκης των Βερσαλιών από εμάς τους Γάλλους είναι τόσο ταπεινωτικοί για τη Γερμανία, ώστε αυτό που ζούμε είναι μια ανακοχή μέχρι τον επόμενο μεγάλο πόλεμο. Το 1919 ύψωσα την κόκκινη σημαία στο Μόναχο. Αλλά οι σοσιαλδημοκράτες μας πρόδωσαν. Φώναξαν το στρατό και τους εθνικιστές. Και αυτοί μας χτύπησαν με τάγκς και κανόνια. Άκουσον. Απεργία στο καμπαρέ. Ήρθε το τέλος του κόσμου. Η σκέψη να σκοτώσεις ή να σκοτωθείς δεν προκαλεί πια τρόμο. Όλα καταραίουν. Πρόσφορο έδαφος για να εμφανιστεί ο φασισμός. Όπως ξέρεις, εδώ έχουμε κάνει μεγάλα βήματα μπροστά για εσάς τις γυναίκες. Μπορείτε να γίνετε μηχανικοί, πιλότοι, ερευνήτριες. Δικαίωμα στο διαζύγιο, στην αντισύλληψη. Υπάρχει επανάσταση χωρίς αγάπη. Δικαιοσύνη, ελευθερία. Το διαβατήριό σου. Σε 2 μέρες θα έχεις φύγει από τη Σοβιετική Ένωση. Έχουμε καινούριο αρχηγό. Τον Αδόλφο Χίτλερ. Το ξέρω. Είναι και δικός μου αρχηγός. Λαοί του κόσμου, η καρδιά ενός τιτάνα σταμάτησε να χτυπά. Ο Βλαντιμίρ Ήλιτς Λένιν δεν είναι πια μαζί μας. Λίγα θα πάρεις, λίγα θα δώσεις, γι' αυτό υπάρχουνε και οι δόσεις. Ήρθανε πια τα πάνω κάτω, γι' αυτό θα φτάσουμε στο πάνω. Πριν λίγα χρόνια πιστεύαμε πως θα γίνει η Επανάσταση. Όμως η δημοκρατία της Βαϊμάρης είναι ακόμα εδώ. Τα αμερικάνικα δάνεια καμουφλάρουν την κρίση. Ούτε $1 δεν φτάνει κάτω σε εμάς τους εργάτες. Ο καθένας πια μπορεί να γίνει πλούσιος. Σκάτα κορόιδα. Μας φοβούνται. Πρέπει να αυξήσουμε τα ποσοστά μας. Τα ζει ο κόσμος στο πετσί του. Κάθε 5 ώρες μόνο στο Βερολίνο αυτοκτονεί και ένας εργάτης. Από φτώχεια. Το κυριότερο είναι ότι είμαστε και οι δύο εναντίον του συστήματος. Και εμείς σοσιαλιστές είμαστε. Ο Χίτλερ, καγκελάριος. Ούτε στα όνειρά μου δεν μπορούσα να το φανταστώ. Η καθαρή γερμανική φυλή θα απαλλάξει τη χώρα από τα μοιάσματα. 6 εκατομμύρια Γερμανοί είμαστε άνεργοι. Φοβάμαι πολύ. Πού πάμε? Στο διάολο πάμε. Μια Ευρώπη βασισμένη πάνω σε ναζιστικά πρότυπα ήταν ένα πάρα πολύ πιθανό ενδεχόμενο. Αλλά ο Χίτλερ έκανε ένα λάθος. Ποιο ήταν αυτό το λάθος? Μεταχειρίστηκε τους Ευρωπαίους πολίτες σαν να ήταν Αφρικανοί. Αν δεν κάναμε εμείς απεργίες στο εργοστάσιο, ούτε πληρωμένες διακοπές θα έβλεπες, ούτε αύξηση μισθού, ούτε μείωση ωραρίου, ούτε τίποτα. Πολίτες του κόσμου, ο Ισπανικός λαός ζητά την υποστήριξή σας. Τα γεγονότα στην Ισπανία είναι μια προκαταρτική μάχη στον πόλεμο μεταξύ φασισμού και σοσιαλισμού. Η Μόσχα τρελάθηκε. Ζητάει να εκτελεστούν 2.000 στρατιώτες μας. Αναρχικοί, τροτσκιστές, αντιφρονούντες, σαν ποτέ. Σάφουν στο ποταμό από πέρα, φωνές ξεσκίσαν τον αέρα. Το ζήτημα, Γιώχαν, είναι τι δουλειές κάνουν εκεί στη Γερμανία αυτοί που βρίσκουν δουλειά. Φτιάχνουν βόμβες και χειροβομβίδες που σε λίγο θα σκάσουν στα κεφάλια μας. Μα δεν πρόκειται να φτάσουν μέχρι την Αγγλία.
Θα του σταματήσει η Γαλλία στη γραμμή Μαζινό. Ποια γραμμή Μαζινό? Ένα στίχος είναι όλος κι όλος. 1η Σεπτεμβρίου 1939. Η Γερμανία εισβάλλει στην Πολωνία. Αρχίζει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Δυστυχώς, η περίοδος που εξετάσαμε ήταν μόνο μικρό διάλειμμα στο θέατρο του πολέμου. Ένα intermezzo. Αόπλα κι ψυχές